Πάμε να σου δείξω πώς θα φτιάξεις αυτή τη σιροπιαστή λεμονόπιτα που απλά είναι πεντανόστιμη. Κατσαρολάκι πάνω στη φωτιά. 500 γραμμάρια νερό ή 2 κούπες. 500 γραμμάρια ζάχαρη ή 2 κούπες. Φλούδες από ένα λεμόνι. Ανακατεύουμε και το φέρνουμε σε σημείο βρασμού. Κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Θα χρειαστώ ένα μπολ, ασπράδια από 3 μέτρια αυγά, μία πρέζα αλάτι. Σταδιακά ρίχνω 150 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική ή 3/4 της κούπας και χτυπάω μέχρι να γίνει μια σφιχτή μαρέγκα. Ρίχνω σιγά σιγά τους 3 κρόκους από τα αυγά. Θα ρίξω σιγά σιγά 150 γραμμάρια ηλιέλαιο ή 3/4 της κούπας. 30 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 2 κουταλιές σούπας. Ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. 150 γραμμάρια γάλα ή 3/4 της κούπας. 3-4 σταγόνες υγρή βανίλια. Ξύσμα από 2 λεμόνια. Και θα χρειαστούμε και χυμό από 2 λεμόνια. Ανακατεύω με μια σπάτουλα να ενσωματωθούν όλα τα υλικά μαζί. Αφήνω το μείγμα στην άκρη. Και κόβω σε φρουφρού, όπως σας δείχνω, 500 γραμμάρια φύλλο κρούστας για γλυκά. Αφρατεύω πάρα πολύ καλά. Λαδώνω ένα ταψάκι 25x30. Θα βάλω τη μισή ποσότητα από τα φύλλα. Τη μισή ποσότητα από το μείγμα. Στρώνουμε ομοιόμορφα, να πάει το μείγμα παντού. Θα βάλω και τα υπόλοιπα φύλλα. Και τέλος θα ρίξω και το υπόλοιπο μείγμα. Θα στρώσω πάρα πολύ καλά το μείγμα να πάει παντού, να καλύψουμε τα κενά. Να τη φτιάξετε αυτή τη λεμονόπιτα, είναι απλά εκπληκτική, πολύ νόστιμη και είμαι σίγουρος ότι θα τη φτιάχνετε συνέχεια. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να πάτε κάτω από το βίντεο και να πατήσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για περίπου μία ώρα. Φροντίστε η σκάρα σας να είναι κάτω-κάτω. Και όπως είναι ζεστό το γλυκό, το σιροπιάζουμε. Μπορεί να σας φαίνεται πολύ το σιρόπι, αλλά θα του ρουφήξει όλο. Και θα το αφήσουμε περίπου 2 ώρες να ρουφήξει καλά το σιρόπι. Θέλω όλοι να φτιάξετε και να δοκιμάσετε αυτή τη σιροπιαστή λεμονόπιτα. Πραγματικά είναι υπέροχη από γεύση και θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα.